Καλώς ήρθατε στο Drop.io, μια διαδικτυακή εφαρμογή που δίνει τη δυνατότητα συνεργασίας, παρουσίασης και διαμοιρασμού αρχείων σε πραγματικό χρόνο. Το Drop.io επιτρέπει στους χρήστες να μοιράζονται οποιοδήποτε τύπου αρχεία με όποιον και όπως το θέλουν, εύκολα και γρήγορα. Να λοιπόν ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για τη χρήση του Drop.io στη διδακτική της πληροφορικής. Θα αναθέσω στους μαθητές μου μια εργασία για την εξοικείωσή τους με τα δομικά μέρη του υπολογιστή. Συγκεκριμένα, οι μαθητές θα χωριστούν σε 7 ομάδες των 2 ατόμων, κάθε μία από τις οποίες θα αναλάβει να χτίσει έναν υπολογιστή με συγκεκριμένο χρηματικό ποσό που να ικανοποιεί διαφορετική ανάγκη. Επομένως, δημιουργώ ένα drop με όνομα PC Project. Τι είναι όμως το drop? Είναι μια σελίδα στην οποία μπορούμε να ανεβάσουμε αρχεία, σημειώσεις, συνδέσμους. Χαρακτηριστικά, για την εργασία μου πηγαίνω στο Add, Files και ανεβάζω τη φόρμα παράδοσης της εργασίας, στην οποία η κάθε ομάδα θα συμπληρώνει τα χαρακτηριστικά των επιμέρους στοιχείων του υπολογιστή, τις τιμές τους και από πού τα προμηθεύτηκαν. Στη συνέχεια, ανεβάζω links με καταστήματα και τιμές προϊόντων, site με τεχνολογικές ενημερώσεις, blogs και forums. Για παράδειγμα, ανεβάζω το link για το e-shop πηγαίνοντας στο Add, Links και γράφω ένα σχόλιο στο Comments. Όμοια και για τους υπόλοιπους συνδέσμους. Σε περίπτωση που εμφανίζονται απορίες στους μαθητές, μπορεί να σταλεί email στο mail του Drop. Η απορία θα εμφανίζεται στο Drop ώστε να αποφεύγει τη διατύπωση των ίδιων απορριών και θα μπορεί να απαντηθεί είτε από μένα είτε από οποιοδήποτε άλλο μαθητή με ένα σχόλιο στο αντίστοιχο email. Επίσης, οι μαθητές θα μπορούν να ενημερώνονται αυτόματα με τρόπο της επιλογής τους για οποιοδήποτε νέο αφορά στην εργασία. Έτσι, πηγαίνω στο Share και διαλέγω με ποιο τρόπο θέλω να ενημερώνομαι: email, RSS, SMS, Twitter ή Facebook. Εσύ, Γιώτα, με ποιον τρόπο έχεις επιλέξει να ενημερώνεσαι? Εγώ έχω επιλέξει το Facebook ώστε να μην επισκέπτομαι συχνά τη σελίδα του Drop.io. Έτσι πηγαίνω στο Share, Facebook, τσεκάρω όσες επιλογές επιθυμώ και κάνω Connect with Facebook. Μπαίνοντας λοιπόν στο προφίλ μου, όπως φαίνεται έχω λάβει ενημερώσεις από τον Drop που με ενδιαφέρει. Μια ακόμα δυνατότητα που μας προσφέρει το Drop.io είναι η online συνεργασία μέσω του chat, με το οποίο οι μαθητές μπορούν να συζητούν για την εργασία χωρίς να βρίσκονται στον ίδιο χώρο. Τέλος, η παρουσίαση των εργασιών της κάθε ομάδας θα γίνεται μέσα στην τάξη με τη χρήση του presentation που μας παρέχει το Drop.io. Κάθε ομάδα έχει αναλάβει να φτιάξει το δικό της Drop. Προκειμένου λοιπόν οι μαθητές να παρακολουθήσουν την παρουσίαση της κάθε ομάδας, πληκτρολογούν σε έναν φιλομετρητή τη διεύθυνση drop.io και το όνομα του drop της ομάδας που παρουσιάζει, ας πούμε Presentation 2010. Αφού έχουν εισέλθει όλοι στο ίδιο drop, η ομάδα που παρουσιάζει πατάει Start Presentation και οι υπόλοιποι αποδέχονται την πρόσκληση. Έτσι, η παρουσίαση ξεκινά. Επίσης, με τη βοήθεια ενός οικολογικά συνειδητοποιημένου συναδέλφου, του κυρίου Παλαγεωργίου, αποφασίσαμε να αναθέσουμε μια νέα εργασία με τον Drop.io σχετική με το περιβάλλον. Έτσι, δημιουργώ ένα νέο Drop με όνομα Greek Revolution. Στόχος μας είναι οι μαθητές, ψάχνοντας σε μηχανές αναζήτησης, να βρουν δημοσιεύσεις σχετικές με το περιβάλλον, τη μόλυνση αυτού, εθνικά πάρκα, αναδάσωση, εξορμήσεις και άλλα και να ανεβάσουν τα links στο Drop.io, ούτως ώστε να τα διαμοιράζονται με τους μαθητές τους, να τα σχολιάζουν και να γράφουν το τελικό κείμενο της εργασίας τους. Ένας ακόμα λόγος για τον οποίο θα χρησιμοποιήσω τον Drop.io είναι η προσπάθειά μου να διευκολύνω τους μαθητές μου στην εκμάθηση μιας γλώσσας προγραμματισμού. Πώς μπορώ να το πετύχω αυτό? Αρχικά, φτιάχνω ένα καινούριο Drop με όνομα Programming Gym. Θα αναθέσω για παράδειγμα τον προγραμματισμό απεικόνησης του χριστουγεννιάτικου δέντρου με αστεράκια με χρήση της γλωσσομάθειας.
Προσθέτω λοιπόν τμήματα κώδικα ώστε να συμπληρωθούν από τους μαθητές. Επίσης, θα ανεβάσω links σχετικά με τη γλώσσα προγραμματισμού και forums στα οποία θα λύνουν απορίες. Ακόμα και εδώ, το chat τους δίνει τη δυνατότητα να συνομιλούν και να λύνουν απορίες μεταξύ τους. Τέλος, όταν αντιμετωπίζουν δυσκολίες, θα μπορούν να ανεβάσουν το κώδικά τους και να ζητούν τη βοήθεια των συμμαθητών τους ή και του καθηγητή. Αυτή ήταν η παρουσίαση του Drop.io και ενδεικτικά παραδείγματα αυτού στην εκπαίδευση. Σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας.